Φίλοι και φίλες, αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, καλώς ήρθατε και όλοι εσείς που μαθαίνετε ελληνικά σε ένα ακόμη βίντεο, στο οποίο αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για λέξεις σύνθετες με τη λέξη χρόνος. Σας ενδιαφέρει? Αν σας ενδιαφέρει, μείνετε μαζί μου για να ακούσετε τι έχω να σας πω. Ο χρόνος στα ελληνικά είναι μια λέξη που έχει τρεις διαφορετικές έννοιες. Μία έννοια είναι η μία περιστροφή της γης γύρω από τον ήλιο, μια ολόκληρη περιστροφή, 365 ημέρες, ένας χρόνος. Χρόνος όμως είναι και ο καιρός γενικά. Πού πάει ο καιρός που φεύγει? Ο καιρός είναι ο χρόνος. Και τρίτον, έχουμε και τους χρόνους των ρημάτων στη γραμματική. Εμείς εδώ δεν θα μιλήσουμε σε αυτό το βίντεο αναλυτικά για τη λέξη χρόνος, αλλά μόνο για κάποια σύνθετα της λέξης. Και ξεκινώ αμέσως με τη λέξη χρονοδιάγραμμα. Χρονοδιάγραμμα είναι ένα διάγραμμα, όπως λέει η λέξη, στο οποίο ορίζω τα στάδια και το τέλος μιας διαδικασίας. Για παράδειγμα, πρέπει να παραδώσω μια εργασία. Πότε πρέπει να την παραδώσω? Πρέπει να παραδώσω κάτι νωρίτερα, να έχω κάτι έτοιμο μέχρι κάποια ημερομηνία? Έχω ένα χρονοδιάγραμμα γι' αυτό. Χρονοδιακόπτης. Διακόπτης είναι αυτό με το οποίο διακόπτω και επιτρέπω τη ροή του ρεύματος. Όταν πατάω τον διακόπτη, ανάβει το φως, τον ξαναπατάω, σβήνει το φως. Όμως, αν θέλω να έχω παροχή ρεύματος όχι τώρα, αλλά για παράδειγμα σε 2 ώρες, ή διακοπή παροχής ρεύματος, αντίστοιχα, τότε χρησιμοποιώ τον χρονοδιακόπτη. Στις τηλεοράσεις υπάρχει αυτή η λειτουργία για αυτούς που τους παίρνει ο ύπνος μπροστά στην τηλεόραση. Χρονοκαθυστέρηση. Κάνω κάτι με χρονοκαθυστέρηση σημαίνει το κάνω αργότερα από τότε που θα έπρεπε να το κάνω. Για παράδειγμα, γνωρίζω ότι στα χρηματοκιβώτια των τραπεζών υπάρχει ένα σύστημα χρονοκαθυστέρησης. Δίνει κανείς τον συνδυασμό για να ανοίξει το χρηματοκιβώτιο, αλλά δεν ανοίγει αμέσως. Ανοίγει με μία χρονοκαθυστέρηση. Δεν ξέρω πόση ακριβώς είναι αυτή, πρέπει όμως κανείς να περιμένει. Ανοίγει λίγο αργότερα. Χρονοκάψουλα. Η κάψουλα είναι αυτό το πράγμα, ξέρετε, δεν είναι. Μία χρονοκάψουλα είναι ένα τέτοιο δοχείο στο οποίο μπορεί κανείς να βάλει αντικείμενα μιας εποχής που τα θεωρεί πολύ χαρακτηριστικά ή πολύ σημαντικά, τα κλείνει στην κάψουλα αυτή με σκοπό αυτή να ανοιχτεί μετά από πολλά χρόνια, μετά από 100, μετά από 200 χρόνια, δεν ξέρω πόσο, για να δουν οι άνθρωποι, οι μελλοντικοί άνθρωποι, τι ήταν σημαντικό, τι ήταν χαρακτηριστικό για την εποχή εκείνη που έγινε αυτή η κάψουλα. Αναρωτιέμαι τι θα έπρεπε να βάλουμε εμείς σήμερα σε μία τέτοια χρονοκάψουλα, αν θέλαμε να την ανοίξουν οι άνθρωποι που θα ζουν 100 χρόνια μετά από μας. Τι νομίζετε ότι θα είναι χαρακτηριστικό? Τι νομίζετε ότι δεν θα υπάρχει τότε και θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να βρεθούν μπροστά στην έκπληξη αυτή? Τι ήταν σημαντικό την εποχή εκείνη? Χρονόμετρο. Τρέχω και μετράω σε πόσο χρόνο έτρεξα. Πώς το μετράω? Έχω ένα ρολόι που μπορώ να ορίσω
να αρχίσει να μετράει το χρόνο. Είναι ένα χρονόμετρο. Χρονοτριβώ, τι κάνω, δεν τρίβω τίποτε, όχι, καθυστερώ. Αλλά δεν καθυστερώ γιατί μου έτυχε κάποιο πρόβλημα, κάποιο εμπόδιο και δεν μπορώ να κάνω στην ώρα μου αυτό που πρέπει να κάνω, αλλά καθυστερώ γιατί δεν θέλω για κάποιο λόγο να κάνω αυτό που πρέπει. Για παράδειγμα, έχω εξετάσεις και πρέπει να διαβάσω ένα μάθημα που δεν μου αρέσει καθόλου. Ξέρω ότι πρέπει να το διαβάσω. Ξέρω, αλλά κάνω οτιδήποτε περνάει από το χέρι μου για να μην καθίσω και να διαβάσω αυτό που πρέπει. Μπορεί να βρω 1002 ασχολίες, αρκεί να μην κάνω αυτό. Χρονοτριβώ, καθυστερώ, επίτηδες, συνειδητά ή και ασυνείδητα καμιά φορά. Χρονοχρέωση. Χρεώνω κάτι σύμφωνα με το χρόνο χρήσης του. Για παράδειγμα, υπάρχουν θέσεις πάρκινγκ στους δρόμους της πόλης που η χρήση τους είναι με χρονοχρέωση, ανάλογα με τον χρόνο χρήσης της θέσης αυτής. Σε πολλές περιπτώσεις έχουμε χρονοχρέωση. Αν θέλετε μπορείτε να αναφέρετε μερικές. Χρονοβόρος. Ποιος είναι αυτός που είναι χρονοβόρος? Είναι αυτός που τρώει τον χρόνο. Μία υπόθεση, μία διαδικασία, μία πράξη που απαιτεί πολύ χρόνο για να γίνει, είναι μία χρονοβόρα διαδικασία. Για παράδειγμα, θέλω να ετοιμάσω μία παρουσίαση, αλλά πρέπει να ψάξω πολλά πράγματα, να ζητήσω από κάπου πληροφορίες, πρέπει να γράψω. Θέλω πάρα πολύ χρόνο για να την ολοκληρώσω. Άρα είναι μία χρονοβόρα εργασία αυτή. Κάποιος που είναι της εποχής αυτής είναι σύγχρονος. Για παράδειγμα, ένας συγγραφέας που ζει και γράφει τώρα είναι ένας σύγχρονος συγγραφέας. Ένα έργο όμως το οποίο αντέχει στο χρόνο, το οποίο είναι σύγχρονο σε εισαγωγικά σε όλες τις εποχές, στο παρελθόν, στο παρόν και πιθανόν και στο μέλλον, είναι κάτι διαχρονικό. Ένα διαχρονικό έργο μπορεί να είναι ένα λογοτεχνικό κείμενο, για παράδειγμα. Αλλά διαχρονικό μπορεί να είναι και ένα ρούχο. Για παράδειγμα, λένε ότι το μαύρο φόρεμα για τις γυναίκες είναι ένα διαχρονικό ρούχο και πρέπει να το έχουν στη ντουλάπα τους. Δεν ξέρω αν έχετε εσείς μαύρα φορέματα. Αυτός ο οποίος γίνεται σε διαφορετικό χρόνο από αυτό που πρέπει να γίνει, είναι ετερόχρονος. Για παράδειγμα, σκεφτείτε, είναι μία παρέα όπου κάποιος λέει ένα ανέκδοτο. Γελούν όλοι εκτός από έναν. Μόλις σταματούν να γελάνε οι υπόλοιποι, αρχίζει να γελάει αυτός. Κατάλαβε το ανέκδοτο, αλλά το κατάλαβε ετεροχρονισμένα, με διαφορά χρόνου από τους άλλους. Όχι όταν το κατάλαβαν οι άλλοι, αλλά λίγο αργότερα. Η λέξη πολύχρονος σημαίνει κάποιον που κρατάει πολλά χρόνια. Για παράδειγμα, μετά από πολύχρονη δικαστική διαμάχη, κατάφερε να βρει το δίκιο του. Κάποιος είχε κάποιο πρόβλημα και πολλά χρόνια δίκες, δικαστήρια, τελικά κατάφερε να δικαιωθεί. Πολύχρονος όμως είναι και μία ευχή που δίνουμε σε κάποιον όταν έχει γενέθλια. Λέμε χρόνια πολλά, πολύχρονος, να είσαι καλά κτλ. Χωροχρόνος. Ο χώρος, 3 διαστάσεις και ο χρόνος. Μαζί είναι χωροχρόνος. Μάλλον το σύμπαν που ζούμε ή ποιος ξέρει. Αναρωτιέμαι, ασχολείται κανείς από εδώ με φυσική για να μας
διαφωτίσει λίγο παραπάνω σχετικά με τον χωροχρόνο. Σε άλλο βίντεο θα μιλήσουμε για εκφράσεις που έχουμε με τον χρόνο, που είναι αρκετές και πολύ ενδιαφέρουσες. Εδώ σε αυτό το σημείο εγώ θα σας θυμίσω ότι σε μία εβδομάδα έχουμε Πάσχα και θα ευχηθούμε φυσικά χρόνια πολλά και βασικά σε κάθε γιορτή η οποία επαναλαμβάνεται σε ετήσια βάση, είτε είναι γενέθλια, είτε είναι ονομαστική γιορτή, είτε είναι θρησκευτική, εθνική γιορτή, οτιδήποτε επαναλαμβάνεται, μπορούμε, εκτός από το χρόνια πολλά, να ευχηθούμε και του χρόνου, που σημαίνει να είμαστε καλά την επόμενη χρονιά, να γιορτάσουμε πάλι. Αλλά αυτά θα τα πούμε, ελπίζω, σε ένα μικρό μάλλον βιντεάκι την Κυριακή του Πάσχα. Προς το παρόν, αυτό το βίντεο τελειώνει εδώ. Εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά και να τα ξαναπούμε. Σας χαιρετώ. Γεια σας.